Γεια σας παιδιά, με λένε Κωστή και σήμερα θα δούμε ένα άλλο ενδιαφέρον θέμα που δεν είναι άλλο από την εξοικονόμηση ενέργειας. Θα δούμε στο σημερινό βίντεο πώς μπορούμε να εξοικονομήσουμε ενέργεια από το σπίτι μας, από τους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος και πώς μπορούμε να κάνουμε μια καλύτερη οικονομία σε όλα τα έξοδα που έχουν να κάνουν σε σχέση με την ενέργεια. Το σημαντικότερο μυστικό για εξοικονόμηση ενέργειας. Έχετε κουραστεί να βλέπετε συγκεκριμένου τύπου διαφημίσεις στην τηλεόραση που σας λένε ότι ουσιαστικά κάνουμε εξοικονόμηση ρεύματος με το να γυρίσουμε το διακόπτη του πλυντηρίου από τους 40 βαθμούς στους 30 ή ας πούμε ότι να γυρίσουμε το ψυγείο μας από το ψηλό στο μεσαίο ή το φούρνο να μην τον βάζουμε στο 7 αλλά να τον βάζουμε στο 5. Εάν έχετε ακούσει τέτοιου τύπου συμβουλές, θα έχετε μπει στη λογική να σκεφτείτε ότι αυτές οι συμβουλές ναι μεν προσφέρουν μία εξοικονόμηση, ένα όφελος ενέργειας, αλλά στην αμέσως επόμενη αύξηση της κιλοβατόρας ή την αύξηση των παγίων των παρόχων θα υπάρχει το ίδιο πρόβλημα ακριβώς. Δηλαδή η ενέργεια που εξοικονομήσαμε μέσα από μία τέτοια εξοικονόμηση θα εξαλειφθεί με την επόμενη ουσιαστικά αύξηση του λογαριασμού μας. Ποια είναι η λύση λοιπόν, ποια είναι η πραγματική λύση σε αυτό το πρόβλημα? Η πραγματική λύση σε αυτό το πρόβλημα είναι να μπορέσουμε με κάποιο τρόπο να ανατρέψουμε την όλη κατάσταση. Αντί λοιπόν να είμαστε στην πλευρά που είναι εγκλωβισμένη και συνεχώς είναι η άκρη η οποία δίνει τα πιο πολλά ας πούμε, και προσφέρει τα περισσότερα οικονομικά, θα μπορέσουμε να μάθουμε το ενεργειακό παιχνίδι και να ανατρέψουμε αυτή την κατάσταση, ουσιαστικά οδηγώντας μας στο να έχουμε τον πλήρη έλεγχο της οικιακής μας κατανάλωσης. Για να καταλάβουμε πώς μπορούμε να αντιστρέψουμε τους όρους του παιχνιδιού, θα πρέπει αρχικά να εξετάσουμε τους παρόχους ηλεκτρικής ενέργειας. Καθώς οι πάροχοι ηλεκτρικής ενέργειας παρουσιάζουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Τους πάροχους ηλεκτρικής ενέργειας θα μπορούσαμε να τους παρομοιάσουμε με μεγάλες οικίες. Με μεγάλα οικίματα δηλαδή, καθώς ο ένας πάροχος δεν είναι τίποτα άλλο από ένα μεγάλο σπίτι. Ένα μεγάλο σπίτι με έσοδα και έξοδα που προσπαθεί να κάνει οικονομία. Δηλαδή, προσπαθεί να φέρει όσα περισσότερα έσοδα μπορεί, ενώ ταυτόχρονα προσπαθεί να μειώσει τα έξοδά του. Οπότε εμείς θα μελετήσουμε ένα πάροχο ηλεκτρικής ενέργειας, πώς λειτουργεί ο ίδιος και κατά προέκταση θα προσπαθήσουμε να μεταφέρουμε τους ίδιους κανόνες λειτουργίας στη δικιά μας κατοικία, έτσι ώστε με τους ίδιους κανόνες σε μικρότερη κλίμακα να μπορέσουμε να κάνουμε εξοικονόμηση ενέργειας. Αν βλέπαμε στους ηλεκτρικούς λογαριασμούς που παίρναμε παλιά, θα βλέπαμε ότι σε κάποιο σημείο μας περιέγραφαν πώς αποκομίζουν οι ίδιοι την ηλεκτρική ενέργεια που προσφέρουν στο δίκτυο. Θα βλέπαμε λοιπόν ότι υπάρχει μία πίτα η οποία μας λέει ας πούμε για παράδειγμα το 3% της ενέργειας αποκτήθηκε από πυρηνικά, ένα 40% της ενέργειας αποκτήθηκε από καύση, ένα 50% από ανανεώσιμες πηγές, οπότε από αυτό μπορούμε να καταλάβουμε ότι ένας πάροχος παίρνει ρεύμα από πολλούς πόρους, δηλαδή χρησιμοποιεί πολλές πηγές για να πάρει ο ίδιος ρεύμα, ενώ στη συνέχεια το ρεύμα αυτό το διανέμει σε διαφορετικούς προορισμούς. Μπορούμε να πούμε ότι ένα ποσοστό του ρεύματος φεύγει σε κατοικίες, ένα ποσοστό του ρεύματος φεύγει σε μεγάλα εργοστάσια και βιομηχανίες που χρειάζονται περισσότερο ρεύμα, ενώ ένα ποσοστό καταλήγει σε υποδομές μεταφοράς. Και γενικότερα μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μία κατανομή για το ρεύμα που παίρνει και μία κατανομή για το ρεύμα που προσφέρει. Την πίτα λοιπόν που αναφέρει το ρεύμα που αποκομίζεται θα την ονομάζουμε ενεργειακό μείγμα, ενώ την πίτα που αναφέρει το ρεύμα που καταναλώνεται θα τη λέμε κατανομή κατανάλωσης. Για τη δικιά μας κατοικία τώρα θα πρέπει να κάνουμε μία αντίστοιχη διαδικασία. Ας δούμε λοιπόν πρώτα τις ανάγκες μας. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε για αρχή είναι πού ξοδεύουμε ενέργεια. Επομένως θα ξεκινήσουμε πρώτα από το διάγραμμα κατανάλωσης ενέργειας και θα οδηγηθούμε να φτιάξουμε ένα αντίστοιχο διάγραμμα για το δικό μας σπίτι. Εδώ πέρα σας έχω ετοιμάσει ένα γράφημα το οποίο μας παρουσιάζει πάνω κάτω
λίγο ή πολύ τις ανάγκες που έχει ένα μέσο νοικοκυριό. Επομένως, μπορούμε να καταλάβουμε, βλέποντάς το, ότι συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι ότι όλα τα σπίτια έχουν ανάγκη από θέρμανση. Στο ποσοστό αυτό είναι περίπου 50% γιατί περιέχει μέσα το μαγείρεμα, περιέχει το ζεστό νερό και περιέχει και θέρμανση ουσιαστικά για εμάς, για το χώρο. Μετά στη συνέχεια έχουμε το φωτισμό που χρησιμοποιούμε, προϊόντα τεχνολογίας τα οποία τα έχω τοποθετήσει στο 25%, τα οποία δεν είναι άλλο από υπολογιστές, τηλεοράσεις, έξυπνες συσκευές, router κτλ. Του ίντερνετ και όλες τις συσκευές τεχνολογίας που έχουμε στο σπίτι μας κατά μέσο όρο. Και τέλος έχουμε και μια κατηγορία που λέγεται λευκές συσκευές, στην οποία κατηγορία οι κυριότεροι παίχτες ουσιαστικά είναι 3 συσκευές: το ψυγείο, το πλυντήριο ρούχων και το πλυντήριο πιάτων. Αν ξεκινάμε τα πρώτα μας βήματα τώρα στο χώρο της ενέργειας, το ενεργειακό μας μείγμα θα παρουσιάζει μια τέτοια μορφή. Το 100% της ενέργειας του ενεργειακού μείγματος έρχεται όλο από το δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας και επομένως όλο αυτό το μείγμα αποτυπώνεται στο λογαριασμό του πάροχου ηλεκτρικής ενέργειας τον οποίο έχουμε επιλέξει. Φυσικά και μπορούμε να επιλέξουμε πάροχο ηλεκτρικής ενέργειας και φυσικά μπορούμε να έχουμε και πρόσβαση σε προγράμματα κατανάλωσης. Παρ' όλα αυτά, το μονοπόλιο στην όλη αυτή η σχέση είναι ότι όλο το ποσό της ενέργειας το αντλούμε από το δίκτυο της ηλεκτρικής ενέργειας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο επιθυμούμε να ανατρέψουμε. Θέλουμε να είμαστε σε θέση να προμηθευτούμε την ανάλογη ενέργεια για τον τύπο εργασίας που χρειάζεται. Δηλαδή, για παράδειγμα, αντί να καταναλώνουμε ηλεκτρική ενέργεια που δεν είναι αποδοτική για μαγείρεμα, μπορούμε να καταναλώσουμε, για παράδειγμα, φυσικό αέριο ή μπορούμε να καταναλώσουμε υγραέριο. Επομένως, εκεί που δαπανούσαμε αρκετά χρήματα ουσιαστικά για να έχουμε υψηλές τάσεις και υψηλή ισχύ και απόδοση στην κουζίνα ώστε να μαγειρέψουμε, πλέον αυτό το τμήμα το ενεργειακό δεν θα το παίρνουμε από το δίκτυο της ηλεκτρικής ενέργειας, αλλά θα το παίρνουμε για παράδειγμα είτε από φυσικό αέριο αν έχουμε παροχή, είτε θα το παίρνουμε από υγραέριο. Και έτσι λοιπόν αποδεσμεύουμε τμήματα της πίτας της κατανάλωσής μας και δημιουργούμε το δικό μας μείγμα ενέργειας. Για όσους δεν έχουν καταλάβει ακόμα ακριβώς περί τίνος πρόκειται και για όσους έχουν μία ιδέα, πάμε λίγο να τα δούμε καλύτερα. Αυτό λοιπόν που θέλουμε να κάνουμε είναι να ταιριάξουμε το ενεργειακό μείγμα με την κατανομή κατανάλωσης της ενέργειάς μας. Όπως βλέπουμε σε αυτό το γράφημα, το ενεργειακό μας μείγμα όλο έρχεται από τον πάροχο ηλεκτρικής ενέργειας όπως είμαστε τώρα και καταλήγει σε όλες τις συσκευές που αναφέραμε προηγουμένως για το σπίτι. Εάν τώρα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε μία παροχή φυσικού αερίου, αμέσως το ενεργειακό μας μείγμα θα παρουσίαζε μία τέτοια μορφή. Ένα μέρος από το ενεργειακό μείγμα μπορεί να αντικατασταθεί με φυσικό αέριο είτε υγραέριο για να τροφοδοτήσει για παράδειγμα τη θέρμανση του σπιτιού, το ζεστό νερό και ένα μέρος από το μαγείρεμα. Για παράδειγμα, τα μάτια μπορεί να αντικατασταθούν με μάτια φυσικού αερίου και με τα μάτια μπορούμε να τηγανίσουμε ή να βράσουμε ας πούμε. Ένα μέρος πάλι μένει, για παράδειγμα ο φούρνος εφόσον είναι ηλεκτρικός παραμένει στο δίκτυο, αλλά έχουμε κάποιο όφελος, δηλαδή ένα τμήμα που ήταν στο δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας τώρα έχει μεταφερθεί στο φυσικό αέριο ή στο υγραέριο. Αντίστοιχα, άμα προχωρούσαμε αυτή τη λογική παραπάνω, θα μπορούσαμε να οδηγηθούμε σε κάτι τέτοιο. Σε ένα ακόμα πιο πλούσιο ενεργειακό μείγμα που ναι μεν χρησιμοποιεί τον πάροχο, ναι μεν χρησιμοποιεί φυσικό αέριο ή υγραέριο, αλλά χρησιμοποιεί και άλλους πόρους για να αποκομίσει την ενέργεια που χρειάζεται. Για παράδειγμα, το ζεστό νερό μπορούμε να το βγάλουμε από ένα ηλιακό που μπορεί να είναι στην ταράτσα και να μαζεύει ζεστό νερό για όλη τη μέρα.
λάμπες, συσκευές τεχνολογίας, συν το ψυγείο ας πούμε, οι οποίες συσκευές δεν απαιτούν πολύ ισχυρή ισχύ, μπορούμε αντί να τις τραβάμε την ενέργειά τους από το δίκτυο παροχής ηλεκτρικής ενέργειας, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα αυτόνομο σύστημα παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας βασισμένο σε φωτοβολταϊκά, για παράδειγμα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνουμε μία μικρή παρενθεσούλα επίσης, να πούμε και δύο πράγματα για το ψυγείο. Το ψυγείο προσωπικά με έχει απασχολήσει ιδιαίτερα ως συσκευή, καθώς έχει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία πρέπει να τα δούμε. Για αρχή αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι είναι μια συσκευή με περιοδική λειτουργία. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει αναταχτά χρονικά διαστήματα να συντηρείται ώστε να διατηρεί τη χαμηλή θερμοκρασία του εσωτερικού του. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να προκαλείται κατανάλωση από μισή μέχρι 3 κιλοβατόρες την ημέρα. Τώρα, τις επιμέρους ημέρες, εάν τις προσθέσουμε για να υπολογίσουμε την ετήσια κατανάλωση, θα διαπιστώσουμε ότι ένα ψυγείο μας κοστίζει από 300 μέχρι 700 κιλοβατόρες το χρόνο. Από το ψυγείο λοιπόν προκαλείται ουσιαστικά μια μεγάλη δαπάνη που αποτυπώνει στους λογαριασμούς ηλεκτρικής ενέργειας και φτάνει ως και το 1/4 του λογαριασμού μας. Επομένως, εάν πούμε ότι μπορούμε να το αφαιρέσουμε από την τελική κατανάλωση του παρόχου ηλεκτρικής ενέργειας και να το μεταφέρουμε σε ένα σύστημα αυτοπαραγωγής, θα μπορούσαμε να κερδίσουμε ένα σημαντικό ποσό από την κατανάλωσή μας. Έτσι λοιπόν, αντί να μπαίνουμε σε μια λογική συνεχώς να προσπαθούμε να αντικαταστήσουμε το παλιό μας ψυγείο με ένα καινούριο, το οποίο θα καίει λιγότερες κιλοβατόρες μεν, αλλά με μικρή διαφορά σε σχέση με το παλιό, θα μπορούσαμε με τα ίδια χρήματα που προοριζόταν για την αγορά ενός νέου ψυγείου να τα δαπανίσουμε σε ένα σύστημα αυτοπαραγωγής. Ποια είναι όμως η ιδιαιτερότητα με τα ψυγεία? Η ιδιαιτερότητα με τα ψυγεία είναι ότι καλώς ή κακώς για να ξεκινήσουν χρειάζονται υψηλή ισχύ για να λειτουργήσει αυτό που λέμε ο πιλότος του ψυγείου. Έτσι λοιπόν ένα σύστημα αυτοπαραγωγής μπορεί να μην έχει τη δυνατότητα να το υποστηρίξει, ενώ εμείς όταν κατασκευάζουμε ένα σύστημα θα πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι μπορεί να σηκώσει μέχρι και το ψυγείο, έτσι ώστε να μπορέσουμε εν τέλει να αποκομίσουμε αυτό το σημαντικό ποσό ενέργειας που ιδάλλως θα το χρεωνόμασταν από το δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας. Τώρα, τις υψηλές τάσεις που χρειάζεται το πλυντήριο ρούχων και το πλυντήριο πιάτων, είτε μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ακόμα πιο ισχυρό αυτόνομο φωτοβολταϊκό, είτε μπορούμε να κάνουμε κάποια λύση με υβριδικά συστήματα που κυκλοφορούν, είτε μπορούμε να τις αφήσουμε στο δίκτυο παραγωγής ενέργειας. Δεν μας πειράζει και ιδιαίτερα, καθώς πλέον με αυτή τη διαρρύθμιση έχουμε καταφέρει να έχουμε μόνο ένα 17% της κατανάλωσης του ενεργειακού μείγματος από το δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας. Οπότε ένα 40 με 45% ουσιαστικά το παράγουμε και το καταναλώνουμε μόνοι μας. Και εδώ λοιπόν βλέπουμε ουσιαστικά ολοκληρώνεται αυτό που θέλαμε να δείξουμε, ολοκληρώνεται το ότι εάν μπορέσουμε εμείς να δημιουργήσουμε το σωστό ενεργειακό μείγμα ώστε η κάθε ενέργεια να καταλήγει στο σωστό προορισμό, μπορούμε να κάνουμε τρομερή εξοικονόμηση ενέργειας, μπορούμε να ανατρέψουμε το παιχνίδι και μπορούμε ουσιαστικά να δούμε πάρα πολύ μειωμένους λογαριασμούς στο ηλεκτρικό, ενώ μπορούμε να έχουμε έξυπνες λύσεις στο σπίτι μας που να μας προσφέρουν ό,τι έχουμε ανάγκη. Αντίστοιχα, για τη θέρμανση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλες λύσεις. Για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να έχουμε κάποια μορφή, ας πούμε, καύσης ξύλου, όπως ξυλόσομπες. Επειδή το ξύλο βρίσκεται και είναι, ας πούμε, μπορούμε να βρούμε, ας πούμε, ξύλο στην ύπαιθρο, είναι πιο εύκολο να βρούμε ξύλο, είναι και πιο οικονομικό, ή κάποια λύση με πέλετ. Μπορούμε λοιπόν να δημιουργήσουμε ένα σύστημα για θέρμανση το οποίο να βασίζεται σε καύση ξύλου. Και αυτόματα βλέπουμε την μεγάλη αυτή μείωση που αποτυπώνεται στο ενεργειακό μας μείγμα και που ωφελούμαστε δραματικά. Έτσι λοιπόν δεν είμαστε πλέον η πλευρά που είναι συνέχεια έρμεο των αλλαγών και των εξελίξεων στο χώρο της ενέργειας, αλλά μπορούμε να αντισταθμίσουμε τους κανόνες και έχουμε μια βασική και ικανοποιητική αντίσταση σε σχέση με τις αλλαγές που προκύπτουν
στο ενεργειακό παιχνίδι. Οπότε, ως οικία μπορούμε να αντισταθούμε στις απανωτές εξελίξεις και να έχουμε μια βασική αντιστάθμιση των παραγόντων και των γεγονότων. Κάνοντας αυτό το απλό πράγμα, το οποίο δεν είναι τόσο δύσκολο ή επιστημονικό, είναι πάρα πολύ απλό. Μοιράζουμε τις ανάγκες μας και ουσιαστικά βρίσκουμε την κατάλληλη πηγή ενέργειας για την κατάλληλη ανάγκη. Ένα ακόμα θέμα που θέλω να δείτε είναι το σπίτι του μέλλοντος. Θα ήθελα λοιπόν να μιλήσουμε σε αυτό το βιντεάκι για το σπίτι του μέλλοντος. Το σπίτι του μέλλοντος λοιπόν πώς φαντάζεστε ότι μπορεί να είναι? Μπορεί να είναι, ας πούμε, κάποιο διαστημικό σπίτι, ξέρω εγώ, με αντιβαρύτητα, κάποιο στο διάστημα που να έχει, ας πούμε, ξέρω εγώ, λέιζερ να βγάζει, ξέρω εγώ. Όχι, κυρίες και κύριοι, το σπίτι του μέλλοντος δεν είναι κάποιο διαστημικό σπίτι αντιβαρύτητας που πετάει ή βγάζει λέιζερ. Το σπίτι του μέλλοντος είναι αυτό. Το κλασικό σπίτι μονοκατοικία που συναντάμε στην Ύπαιθρο. Γιατί όμως είναι αυτό το σπίτι του μέλλοντος? Αυτό το σπίτι λοιπόν έχει κάποιες μοναδικές ιδιότητες, τις οποίες δεν τις έχουμε δει ακόμα. Αυτό το σπίτι έχει πρόσβαση σε γη, μπορούμε να φυτέψουμε, να καλλιεργήσουμε. Έχει πρόσβαση σε αέρα και έχει πρόσβαση και στον ήλιο. Πραγματικά αυτά τα σπίτια είναι πολύ υψηλής ενεργειακής αξίας. Μπορούμε σε αυτά τα σπίτια ουσιαστικά, αν έχουν ταράτσα, να εγκαταστήσουμε, ας πούμε, φωτοβολταϊκά πάνελ. Μπορούμε ανάλογα με το ύψος του σπιτιού να βάλουμε, ίσως στο μέλλον που θα είναι φτηνότερα, και ανεμογεννήτριες ή γεννήτριες, ας πούμε, που να τραβάνε κάποιο ρεύμα. Υπάρχουν ουσιαστικά και πλέον και καινούριες γεννήτριες, ουσιαστικά σε σχήμα του λίπας, που προορίζονται για οικιακή χρήση, και μπορεί στο μέλλον όλες αυτές οι παροχές να φτηνίνουν ακόμα περισσότερο. Οπότε, έχοντας ένα τέτοιο σπίτι, μπορούμε να κάνουμε εξαιρετικά πράγματα για εξοικονόμηση ενέργειας. Μπορούμε να καλλιεργήσουμε τον κήπο, μπορούμε να έχουμε φωτοβολταϊκά πάνελ, μπορούμε να βάλουμε ανεμογεννήτριες και πολλά άλλα πράγματα. Ο λόγος που είναι καλά είναι, ας πούμε, αντίστοιχα και στην πόλη φυσικά μπορούμε να έχουμε, ξέρω εγώ, φωτοβολταϊκά πάνελ. Απλά γίνεται λίγο πιο δύσκολο όταν νοικιάζουμε ή είμαστε σε κάποια πολυκατοικία. Ουσιαστικά αν έχουμε την κυριότητα της ιδιοκτησίας, μπορούμε ουσιαστικά, έχουμε δικαίωμα να βάλουμε φωτοβολταϊκά, αλλά θα πρέπει ουσιαστικά να κάνουμε μια συνεννόηση με το διαχειριστή της πολυκατοικίας. Θα πρέπει ουσιαστικά να διαιρέσουμε το εμβαδό της ταράτσας σε αναδιαμέρισμα και αναποσοστό διαμερίσματος που δικαιούται. Και ουσιαστικά μετά από πολύ, ας πούμε, εσωτερικούς διακανονισμούς να βρούμε ποιο ποσοστό της ταράτσας αντιστοιχεί σε ποιο διαμέρισμα, για να δούμε αυτό το ποσοστό να το εγκαταστήσουμε με φωτοβολταϊκά πάνελ. Οπότε θέλει κάποια διαδικασία ουσιαστικά να μοιραστούν, ας πούμε, τα τετραγωνικά της ταράτσας και όλο αυτό που θέλει διαχειριστή της πολυκατοικίας. Παρ' όλα αυτά δεν είναι αδύνατο και αρκετές φορές στις κεντρικές πόλεις, Αθήνα, Θεσσαλονίκη κτλ. Υπάρχει και παροχή φυσικού αερίου, οπότε μας διευκολύνει. Σίγουρα μπορούμε να προβούμε σε κάποια επικοινωνία με το διαχειριστή και να προχωρήσουμε να μοιραστεί το εμβαδό της ταράτσας κτλ. Ώστε να ωφεληθούμε, ας πούμε, σαν πολυκατοικία γενικότερα. Παρ' όλα αυτά, το σπίτι μονοκατοικία έχει αυτές τις μοναδικές ικανότητες να μπορούμε, έχουμε την ταράτσα και αρχίζουμε και σπέρνουμε φωτοβολταϊκά. Δεν μας πειράζει κιόλας. Μπορούμε να βάλουμε 2 τώρα, 2 μετά, 4 τώρα, 4 μετά, να βάλουμε 8 τώρα, 8 μετά και συνεχώς να εμπλουτίζουμε την εγκατάστασή μας με καινούργια φωτοβολταϊκά. Το οποίο είναι εξαιρετικό και μοναδικό, γιατί μπορούμε να αρχίσουμε χτίζοντας ένα βασικό σύστημα φωτοβολταϊκού και στη συνέχεια να το επεκτείνουμε προσθέτοντας ακόμα περισσότερα πάνελ για περισσότερη ενέργεια. Οπότε με αυτό το σπίτι μπορούμε να κάνουμε πραγματικά πάρα πολλά πράγματα και είναι ένα σπίτι θησαυρός, ενεργειακός θησαυρός, που ουσιαστικά πρέπει να μάθουμε να το αξιοποιούμε από εδώ και πέρα που δυσκολεύουν τα πράγματα και οι λογαριασμοί ακριβένουν όσο πηγαίνουμε και το ρεύμα θα γίνεται όλο και πιο δύσκολο στην αγορά του και θα πρέπει να κάνουμε όλο και περισσότερη εξοικονόμηση ενέργειας. Είναι ευκαιρία να πάρουμε το παιχνίδι στα χέρια μας, να αντιστρέψουμε τους κανόνες και να μπορέσουμε να γίνουμε εμείς οι γεννήτριες των αναγκών μας, να παράγουμε αυτό που χρειάζεται να καταναλώσουμε. Να πούμε επίσης σε αυτό το σημείο ότι
στις μεγάλες πόλεις οι οποίες δεν έχουν παροχή φυσικού αερίου, γίνεται και διανομή φιαλών υγραερίου. Οπότε μπορείτε να αναζητήσετε για διανομής υγραερίου, οι οποίοι ουσιαστικά αναλαμβάνουν να σας φέρουν τις φιάλες υγραερίου στο σπίτι και αρκετοί από αυτούς αναλαμβάνουν ακόμα και την εγκατάστασή τους. Οπότε δεν ασχολείστε καθόλου με το κομμάτι της εγκατάστασης, ούτε με το κομμάτι, ας πούμε, της μεταφοράς τους. Και ουσιαστικά έρχεται η μπουκάλα, την συνδέει ο άνθρωπος και εσείς απλά ανοίγετε ή κλείνετε το μάτι ή τη σόμπα. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να πούμε ότι είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι δεν αναλαμβάνουμε ποτέ να εκτελέσουμε ηλεκτρολογικές εργασίες, γιατί υπάρχει κίνδυνος ηλεκτροπληξίας. Επίσης δεν αναλαμβάνουμε υδραυλικές εργασίες, γιατί υπάρχει κίνδυνος εγκαυμάτων, ενώ όταν θέλουμε να κάνουμε εγκατάσταση φιαλών υγραερίου, πάντα λαμβάνουμε συμβουλές από ειδικούς για την εγκατάστασή τους. Ακολουθούμε πάντα τους κανόνες και εμπιστευόμαστε πάντα επαγγελματίες στον κάθε χώρο, ώστε εκείνοι να προβούν στις απαραίτητες ενέργειες για την υλοποίηση της εγκατάστασης. Ένα άλλο κόλπο που με βοήθησε προσωπικά εμένα να ξεκινήσω την διερεύνησή μου και την εξερεύνησή μου στο μαγικό, ας πούμε, κόσμο της ενέργειας γενικότερα, ήταν να μπορέσω σε πρώτη ανάλυση να πάρω πληροφορίες για το τι καταναλώνω. Αυτό λοιπόν είναι ένα κομμάτι που πρέπει να απασχολήσει τον καθένα, καθώς δεν δίνουμε αρκετή σημασία στο τι καίμε ουσιαστικά, και αυτό είναι ουσιαστικά ο κατασταλτικός παράγοντας που δεν μας αφήνει να δούμε πώς μπορούμε να ωφεληθούμε. Οπότε το πιο έξυπνο και ωραίο κόλπο που μπορώ να προτείνω σε εσάς είναι, πριν ξεκινήσουμε οποιαδήποτε διεργασία, πριν ξεκινήσουμε οποιαδήποτε εγκατάσταση, είναι να δούμε τι καίμε για ένα χρόνο. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε, γιατί άλλα έξοδα έχουμε το χειμώνα, άλλο το καλοκαίρι, ανάλογα με τη θέρμανση, έχει κρύο το χειμώνα, ζέστη το καλοκαίρι, άρα μπορεί να έχουμε και air conditions με το καλοκαίρι, μπορεί το χειμώνα να έχει κρύο, να βάζουμε, ξέρω εγώ, κάποια πηγή θέρμανσης, οπότε μελετάμε τις ανάγκες μας. Σε αυτό θέλω να σας συστήσω ένα πάρα πολύ χρήσιμο σύμμαχο, μία συσκευή που έχω πάρει προσωπικά, είχα πάρει πριν από 3-4 χρόνια, είναι ένας έξυπνος μετρητής. Αυτός λοιπόν ο έξυπνος μετρητής μπορεί να μπει στον πίνακα ελέγχου, μπορούμε να καλέσουμε ένα ηλεκτρολόγο να μας τον περάσει, δηλαδή προμηθευόμαστε τον μετρητή μας, ζητάμε από ένα επαγγελματία ηλεκτρολόγο να μας τον περάσει στο πίνακα ελέγχου και ουσιαστικά αυτός ο μετρητής μας δίνει ενδείξεις, μας μεταφέρει ενδείξεις στο κινητό μας τηλέφωνο, μέσω είναι IoT ουσιαστικά, και μας μεταφέρει ενδείξεις στο κινητό μας τηλέφωνο για το τι καίμε. Ουσιαστικά μπορεί να μας δώσει γραφήματα κατανάλωσης σε κιλοβατόρες, μηνιαία, με βάση την ημέρα ή με βάση ολόκληρη τη χρονιά. Και επομένως, παρακολουθώντας το τι καίμε, μπορούμε στη συνέχεια να διαμορφώσουμε ένα προφίλ με βάση τις ανάγκες μας. Πάνω κάτω οι ανάγκες όλων των σπιτιών είναι οι ίδιες, όπως είπαμε, αλλά μπορεί να έχουμε κάποιες ελαφριές διαφοροποιήσεις από σπίτι σε σπίτι. Επομένως, μελετάμε τις ανάγκες μας. Το συγκεκριμένο εξάρτημα κάνει περίπου 20 ευρώ, εγώ το είχα βρει 20 ευρώ. Το μόνο που χρειάζεται είναι να πληρώσουμε και επίσης και την εργασία ενός ηλεκτρολόγου για την εγκατάσταση, οπότε δεν θεωρώ ότι μπορεί να περάσει σε κόστος του 70 ευρώ και ουσιαστικά να έχουμε πλήρη ένδειξη των κιλοβατόρων μας για να μπορούμε να καταλάβουμε τις ανάγκες μας για μια ολόκληρη χρονιά. Επομένως, είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, καταλαβαίνουμε το τι ξοδεύουμε και από εκεί και πέρα, μόλις δούμε τις ανάγκες μας, μπορούμε και να σκιαγραφίσουμε ένα σύστημα που θα θέλαμε να αναπτύξουμε και μετά με κατάλληλη καθοδήγηση επίσης να μπορέσουμε να αναπτύξουμε το σύστημα. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το βρήκατε χρήσιμο και ωφέλιμο. Θα ήθελα να κάνετε like αν μπορείτε και εγγραφή στο κανάλι, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και τους δικούς σας ανθρώπους, ώστε να συζητήσετε για, ας πούμε, βελτιώσεις, για θέματα ηλεκτρικής ενέργειας, να μπείτε σε μια διαδικασία ωφέλιμη.
και μπορούμε να τα ξαναπούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας.